Τι κάνεις εσύ εδώ? Αρμάντο, η Ντολόρες είμαι. Δεν με γνώρισες. Ξέρω πολύ καλά ποια είσαι ξεδιάνθρωπη. Αρμάντο, πρόκειται για μια μεγάλη παρεξήγηση. Μα τι λες? Εγώ είμαι πραγματική Ντολόρες. Ενώ είχα πάει για επαγγελματικές δουλειές στο Buenos Aires, η δίδυμη αδερφή μου, Κονσουέλο, πήρε τη θέση. Τώρα κατάλαβα. Δεν ερχόσουν νωρίτερα. Πάμε γρήγορα, θα τα πούμε όλα στη γυναίκα μου, τη Γουαδελούπε.